Κυρίες και κύριοι, καλώς ήλθατε ξανά στις διαδρομές ζωής. Στο πρώτο μέρος της συζήτησής μας, η κυρία Μαρία Μουρεζίνη Βέλιου μας μίλησε για τα παιδικά της χρόνια στην Πρέβεζα, την οικογένεια, τις παρέες, τα έθιμα μιας άλλης εποχής. Συνεχίζουμε το ταξίδι στις αναμνήσεις της πόλης, μέσα από την επαγγελματική της πορεία, μέσα από την καθημερινότητα, όπως ήταν παλαιότερα. Λέγαμε, κυρία Μαρία, ότι οι διαδρομές τότε γινόταν με το παϊτόνι, μου λέγατε κάποια στιγμή. Ναι, και εγώ έγινα και νύφη με το παϊτόνι. Γίνατε και νύφη με το παϊτόνι. Βέβαια. Πολλά πράγματα Στόλισα. γινότανε τότε με το παϊτόνι. Εκείνα τα χρόνια δεν το είχε πάρει κανείς το παϊτόνι. Εγώ το έχω στο μυαλό μου, ήμουν και μικρή. Δεν υπήρχαν λουλούδια. Και στόλισα, είχα πολλές μέρες, πήρα λευκό χαρτί σγουρό και έφτιαξα γαρδένιες. Ναι. Και στόλισα την άμαξα, όλο με γαρδένιες. Ναι. Και σατέν ύφασμα πολύ μέσα στα καθίσματα και αυτά. Ναι. Και πήγα νύφη μόνη μου στην εκκλησία. Με το... Και μετά γυρίσαμε με τον Γιώργο. Με το παϊτόνι. Με το παϊτόνι. Παντρευτήκατε μικρή, μεγάλη. Μικρή. Ναι, μικρή. Και έφυγα για Αθήνα. Και φύγατε για Αθήνα. Ναι. Ο άντρας μου ταξίδευε. Ναι. Είχε τελειώσει εμπορικό ναυτικό σε Βιτανίδιο και ταξίδευε. Αλλά... Πρεβεζάνος, Βέλιος. Ναι, Ο πεθερός μου είχε στην αγορά τα ψάρια, χοντρική, Ναι. ο Βέλιος. Ναι. Και είχε τη Λουγαρού και το Τσοκαλιό. Ναι. Μαζί με τη Λίτσα του Ρέτζου, τον Αφεντολίδη. Μετά πέσανε έξω και φύγανε για Αθήνα. Ναι. Λοιπόν, ο Γιώργος ταξίδευε, αρρώστησε από υπατήτηδα, έμεινε 6 μήνες στην Κίνα και 6 μήνες στον Ευαγγελισμό. Και δεν ξαναταξίδεψε, πήρε μια μικρή αποζημίωση και δεν ξαναταξίδεψε. Λέγαμε μήπως τον τακτοποιήσουμε, τότε ήμασταν με το κόμμα που ήταν πάνω. Μήπως μπορέσουμε και μπει σε ένα τεχνικό τέγεστο. Ναι. Γιατί Κάπου, ο άνθρωπος τέλος πάντων, είχε, τη μόρφωσή αυτό, ναι. του είχε. Επειδή ήταν κομμουνιστής, δεν γινόταν τίποτα. Και αποφάσισε, επειδή με το σίδερο έφτιαχνε πολύ ωραία πράγματα, να δουλέψουμε το σίδερο. Ναι. Και μας έδωσαν στο πατρικό εκεί ένα κομμάτι που βάζαν τα άλογα. Ναι. Και εκεί κάναμε μία μικρή βιοτεχνία. Και πήραμε Ναι. λίγα μηχανήματα. Εγώ έβαφα ό,τι έφτιαχνε ο Γιώργος και ο Γιώργος τα δημιουργούσε. Και έφτιαχνε φωτιστικά, κρεβάτια, σαλόνια, πολλά πράγματα. Ναι. Και εγώ εκεί μαζί του. Ναι. Γιατί η πεθερά μου είχε απογοητευτεί με τόσα χρόνια θρανία να κόβει σίδερο. Ο Γιώργος το είχε πάρει παρέως. Αλλά εγώ εκεί. Ναι. Και σιγά σιγά άνοιξα το πρώτο μαγαζί, το Ηλιοτρόπιο. Ηλιοτρόπιο, λοιπόν, το πρώτο Το μαγαζί. Ηλιοτρόπιο. Το μαγαζί το άνοιξα με πάρα πολλά λίγα χρήματα και με πολλές κατασκευές μου. Ναι. Έπιασε το μαγαζί αυτό, δούλεψε, γιατί τότε δώρα κάνανε και είχα όλα τους μαθητές, και έκανα και το αμπαλάζ στα δώρα, πράγμα που δεν το έκανε κανείς. Δούλεψε πολλά. Το πρώτο μαγαζί που ήταν? Ήταν δίπλα από τις Μανείς που έχει τώρα το μεγάλο, Ναι. δίπλα. Ακριβώς. Ναι. Στην κεντρική αγορά της Στην κεντρική ήταν του Πρέβεζας. Μπομποτσάρη το μαγαζί αυτό. Ναι. Απέναντι από την Παναγία Και των είχα Ξένων. πληρώσει το περισσότερο ενίκιο. Το 79, το 80 νομίζω, είχα πληρώσει 25.000. Ναι. Και τους είχε κάνει εντύπωση γιατί ήταν και μικρό μαγαζί, Ναι. αλλά τόσα ήθελε. Λοιπόν, πήγα καλά, έκανα τις κατασκευές μου που έλεγα και ανοίγω δεύτερο μαγαζί στην αγορά στη Μητρόπολη κοντά, στην Κική του Ζέρβα που έχει το γραφείο απέναντι. Και ανοίγω, ήταν 2 μαγαζιά. Το ένα το έκανα πολύ τρόπο, με αντιγραφές πινάκων, ψάθινα είδη, φασμάτινα λουλούδια, και το άλλο με υφάσματα. Ναι. Δούλεψα καλά. Ναι. Και νοικιαζόντανε του Σαγανά το μαγαζί. Και μετακόμισα εκεί. Το οποίο είναι κοντά στα δικαστήρια. Μιλάμε για αυτό που είναι κοντά στα δικαστήρια. Ναι, στα δικαστήρια. Ναι. Και πήγα εκεί και έφερα και υλικά ραπτικής εκεί. Ναι. Του Καλυβιώτη. Πολύ ωραία.
Τα κουμπιά μου ήταν όλα σε ημιπολίτιμες πέτρες. Πολύσανδρος, λαχίτης, καλά κομμάτια. Και δούλεψα καλά. Ναι. Πώς ήταν η αγορά εκείνη την εποχή? Εκείνη την εποχή ήμασταν όλοι φίλοι. Ναι. Δεν υπήρχε συνεργασία, δεν υπήρχε ανταγωνισμός. Σκεφτείτε, όταν δεν καλυπτόταν ο ένας από επιταγές, έπαιρνε από τον άλλο. Ναι. Γιορτάζαμε όλοι μαζί. Απόκριες πηγαίναμε στον Άγιο Θωμά, όλη η αγορά. Ναι. Εκτός από 2-3 μεγάλους ανθρώπους. Και γινόταν τα γλέντια. Και η αγορά, από ό,τι καταλαβαίνω, γιατί μου είπατε το πρώτο μαγαζί το ανοίξατε εκεί απέναντι από που είναι σήμερα η τοπική φωνή. Ναι. Και φτάνουμε μέχρι τα δικαστήρια, οπότε καταλαβαίνω ότι ήταν όλο το κομμάτι εκείνο αγορά, κυρία Μαρία. Κοίταξε, εγώ είχα το χεροκάματο στο τέλος της αγοράς, το ηλιοτρόπιο στη μέση και το πολύτροπο στο τέλος. Με το ποδήλατο μεταφερόμουν. Οπότε η κίνηση δεν είναι σίγουρα ίδια με αυτή που είναι σήμερα. Όχι, τότε δούλευαν τα μαγαζιά. Ναι. Δούλευαν τα μαγαζιά, δουλεύαμε. Και εγώ, λόγω του ότι δεν ήταν άλλο με υφάσματα, και έφερνα και από 20 υφάσματα. Δούλευα και τα γαλλικά περιοδικά και παραγγέλναμε από μέσα. Αλλά στα 49 μου, δυστυχώς, είχατε το ατύχημα. ένα ατύχημα πάρα πολύ μεγάλο, αντίθετο ρεύμα μεθυσμένος. Μας χτύπησε, εγώ πήγαινα το παιδί στο γιατρό και σπάει το κάθισμα, γυρίζει πίσω και η ζώνη μου κόβει όλα τα σπλάχνα. Και μένω στο νοσοκομείο, παρέα με την εντατική 9 μήνες στα Γιάννενα, 3,5 μήνες καταστολή. Βγήκα από μέσα 27 κιλά, γεμάτη κατακλήσεις, χωρίς μαλλιά, χωρίς τόση. Οπότε μετά σιγά σιγά τα αφήσατε τα μαγαζιά σε μια εποχή που, όπως είπατε, δούλευε η αγορά της Πρέβεζας. Τι αγοράζανε, κυρία Μαρία, οι γυναίκες εκείνη την εποχή? Εκείνη την εποχή και υφάσματα ραβόταν, δούλευαν και οι μοδίστρες, αλλά και ρούχα. Ναι. Δεν υπήρχαν αυτά τα μεταχειρισμένα, αυτά τα κινέζικα, αυτά τα δεύτερη ποιότητα πράγματα. Υπήρχε κάποιο ρούχο που ήταν της μόδας τότε? Εγώ είχα κάνει και 2 εκδηλώσεις Πού ήταν αυτό τώρα, έχω? Ναι. Επάνω από το Ζόγκαρι. Ναι. Εκεί έκανα 2 εκδηλώσεις με τα υφάσματα και έβαζα και σε λαχνούς και έκανα δώρα, τους κερνούσα τον καφέ και κάναμε συζητήσεις. Με παίρνανε, γινόταν οι γάμοι και παίρνανε υφάσματα. Και με παίρναν στις πρόβες, ήθελα εγώ να λέω τα σχέδια για να... Πώς θα το φτιάξουν. Και ήταν και σημαντικός τότε και ο δικός σας ο ρόλος σημαντικός, αλλά και σημαντικός ο ρόλος της μοδίστρας. Βέβαια, καλή μου. Και οι μοδίστρες ερχόταν με τον πελάτη σε μένα για να αγοράσουν και τα υλικά και τα... Γιατί ξέρατε και από υφάσματα και από σχέδιο, από ό,τι καταλαβαίνω. Έβλεπα, η μαμά μου έραβε, νηφικά έραβε και ήμουν μες στο υφάσμα και το ήθελα πάντα να το δουλέψω. Οπότε λέγατε ότι, να πούμε, υπήρχαν συγκεκριμένες εποχές που αυξανόταν τα ψώνια, κάποιες εποχές, ας πούμε το καλοκαίρι που γινόταν πολύ γάμοι, είχατε περισσότερο δουλειά, υπήρχαν εποχές που είχε... Πάσχα για να ντυθούν, τα παίρνανε πιο νωρίς τα υφάσματα. Τότε δεν ήταν, είπατε, δεν ήταν τόσο πολύ το έτοιμο ρούχο όπως είναι... Ήταν μαγαζιά με έτοιμα ρούχα, αλλά ήταν και οι κυρίες που ραβόντουσαν. Ναι. Θέλαν το δικό τους. Εγώ δεν φόρεσα ποτέ έτοιμο ρούχο. Θυμάστε κάποιο ρούχο, κυρία Μαρία? Να θυμάμαι τα ρούχα. Ναι. Ένα θα σου πω, δεν έχει αλλάξει το σώμα μου και έχω ρούχα από 40 χρόνια. Ναι. Και να πιστέψουν οι φίλες μου ότι αυτό το ταγέρ που φορώ είναι τόσων χρόνων, παίρνω τη φωτογραφία μαζί μου. Για να το δούνε και να... Ναι. Οπότε τα ρούχα τότε ήταν διαφορετικά. Δεν συγκρίνονται οι ποιότητες με τίποτα. Δεν συγκρίνονται οι ποιότητες. Τότε ξέραμε το μεταξωτό, ξέραμε το κρέπ, ξέραμε το μπλε μπλε, το γαλλικό στα παλτά, ξέραμε τα υφάσματα. Ναι. Τώρα ποιος θα ράψει, ποιος θα έτοιμα ρούχα θα βάλει αυτά τα πανιά. Γι' αυτό και αν πας στην αγορά της Αθήνας έχουν κλείσει. Έχουν κλείσει τα περισσότερα μαγαζιά. Τα περισσότερα, τα καλά μαγαζιά έχουν κλείσει. Ήταν εύκολο για μια γυναίκα εκείνη την εποχή
να δραστηριοποιηθεί επαγγελματικά? Κοίταξε, εγώ εκείνο που είναι, που βγάζω το καπέλο στον εαυτό μου, είναι ότι έκανα μαγαζιά χωρίς χρήματα. Ναι. Εγώ το ξεκίνησα το χειροκάματο, ανέβηκα Αθήνα, δεν ήξερα τις χοντρικές, με ένα μπλοκ 50 που η τράπεζα, επειδή μου συνεπής, μου δίνανε μπλοκ 50. Ανέβηκα με ένα μπλοκ και με 20.000 να κάνω μαγαζί. Και στην αρχή πήρα κομμάτια, τα άπλωσα. Δεν μπορεί να γεμίσει το μαγαζί. Ναι. Έκανα διάφορα για να... Και Στην αντασκηνικό. Ναι, σιγά σιγά έκανα το μαγαζί που είχα τα πάντα. Υπάρχει κάποιο έτσι περιστατικό με πελάτες που θυμάστε μέχρι σήμερα? Κοίταξε να δεις, εγώ δημιουργούσα συμπάθειες. Ειλικρινά σας λέω, δεν ξέρω γιατί, ίσως έμοιασα στη μαμά μου. Δεν είχα θυμώσει με πελάτησα ποτέ, ούτε η πελάτησα με μένα. Τους έλεγα την αλήθεια. Οπότε σας εμπιστευότανε. Ναι. Αν δεν σου πάει, δεν σου το έδινα, δεν επέμενα να πάρεις κάτι που δεν σου πάει. Πάντα έλεγα αυτό που το βλέπα επάνω σου ωραίος. Το φανταζόμουν ότι θα γίνει ωραίο κομμάτι. Μιλήσαμε για τα παιδικά χρόνια, μιλήσαμε για τα γλέντια, μιλήσαμε για όλα αυτά που γινόταν τότε, για την ζωή στην Αθήνα. Είπαμε και για το ατύχημα, που μετά το ατύχημα ουσιαστικά αφήσατε τη δουλειά. Υπήρχαν κάποια στέκια, κυρία Μαρία, που συναντιόνταν οι οικογένειες μετά, όταν παντρευτήκατε? Εμείς είχαμε παρέες, δυστυχώς οι περισσότεροι έχουν φύγει, και κάναμε πολλά γλέντια, εγώ με τον άντρα μου. Ναι. Και το σπίτι μας ανοίγαμε. Έκανα τραπέζια στη χοροδία Αρμονία και είχα 25 άτομα. Ήσασταν και μέλος της Αρμονίας της. Πολλά χρόνια. Πολλά χρόνια στην Αρμονία. Ναι. Ο Γιώργος ήταν πιο πολλά από μένα, γιατί εγώ άνοιξα το δεύτερο μαγαζί και δεν μπορούσα. Και μετά πήγε στα ηχοχρώματα ο Γιώργος. Οπότε δραστηριοποιούσαν όπου υπήρχε δηλαδή έτσι μία δράση καλλιτεχνική, δραστηριοποιούσασταν. Οπότε και με τις παρέες βγαίνατε τα βράδια. Ναι. Υπήρχαν κάποια κέντρα συγκεκριμένα που πηγαίνατε, ήτανε τότε? Ήταν τότε πάνω από το Ζόγκαρι, Ναι. Δεν θυμάμαι την ονομασία. Ήταν το περίπτερο. Το τουριστικό περίπτερο. Το τουριστικό περίπτερο, ήταν στο Άκτιο απέναντι. Ναι. Οι ταβερνούλες που τα βράδια. Στη χοροδία εμείς κάθε Παρασκευή κάναμε μια παρέα με κιθάρες, πηγαίναμε στην Ψάθα. Ναι. Τα καλοκαίρια στην Πρέβεζα τι είχε, μπάνιο μόνο ή και βόλτες? Και βόλτες. Και βόλτες και κόσμος και φιλοξενία σε κόσμο. Πάντα η λέξη φιλοξενία στην οικογένειά μου τη βλέπω πάρα πολύ. Ναι, γιατί τη θυμόσασταν από τον πατέρα, ο οποίος όπως είπατε είχε ανοιχτό το σπίτι. Και ήταν φιλόξενη και η γιαγιά. Οι σχέσεις στις γειτονιές ήταν διαφορετικές, το λέγαμε και πριν, κυρία Φτιάχναμε Μαρία. τα στεφάνια, τα καίγαμε, Ναι. πηδούσαν οι μεγάλοι. Τα γενιού λέτε τώρα. Τα γενιού. Ναι. Παίζαμε τα καρύδια. Εμείς μικρά παίζαμε τα γυαλικά. Ναι. Και ψάχναμε σε οικόπεδα να βρούμε γυαλικά με ένα τσαπολάκι να βρούμε σπασμένα. Για να κάνετε τα παιχνίδια. Ναι. Υπάρχουν έτσι, εάν έτσι κλείνατε τα μάτια σας και σας έλεγα να κλείσετε τα μάτια, ποια εικόνα της παλιάς Πρέβεζας θα βλέπατε πρώτη? Πρώτη ποια εικόνα? Θα έβλεπα, μου άρεσε πάρα πολύ το δάσος εκεί στην Κιανή Αχτή. Ναι. Και είχα πάντα το καημό να το περπατήσω. Ναι. Γιατί ήταν αδιάβατο, τότε λέγανε ότι υπήρχαν νάρκες. Ναι. Και το έβλεπα ανθισμένα λουλουδάκια μέσα και δεν μπορούσα να μπω να τα μπείτε, κόψω. ναι. Αυτή έχω σαν πολύ καλή εικόνα. Ναι. Είναι κάποιο σημείο της Πρέβεζας που αγαπάτε περισσότερο? Που αγαπάω περισσότερο, ναι, ήταν τα πευκάκια που πηγαίναμε εκείνα τα χρόνια και γλεντάγαμε, που δεν έχουν αξιοποιηθεί ποτέ. Ήταν η Κιανή Αχτή, η παλιά Κιανή Αχτή, με την αγράμπελη να ανεβαίνει επάνω. Τώρα τα έχουν κάνει όλα πλαστικά. Υπάρχουν σημεία έτσι που σας γεμίζουν αναμνήσεις κάθε φορά που περνάτε. Ναι, όλη Πρέβεζα. Θυμάμαι ότι ήμουν Αθήνα και ερχόμουν τα καλοκαίρια και έπαιρνα το ποδήλατό μου, έκανα βόλτες, έβαζα τα 2 παιδιά στο ποδήλατο
Και όταν έφευγα έβλεπα, θυμάμαι, είχα δει αυτή την εικόνα, δεν την ξεχνώ. Μια γυναίκα έτσι φτωχή με 2 παιδάκια. Και λέω, ας ήμουν και έτσι, αρκεί να ήμουν στην Πρέβεζα. Ναι. Το φαντάζεστε Τόσο αυτό? πολύ το νοσταλγούσατε, συναίσθημα? την Και αποφασίσαμε και ήρθαμε. Περάσαμε δύσκολα στην αρχή, αλλά με τον άντρα μου καταφέραμε και σταθήκαμε στα πόδια μας. Μέχρι να δραστηριοποιηθήκαν επαγγελματικά, είπατε ότι βοηθήσατε κι εσείς. Δεν είχαμε ποτέ πολλά χρήματα, αλλά είχαμε καλή ζωή. Τι σας λείπει από την Πρέβεζα εκείνων των χρόνων? Οι Πρεβεζάνοι. Οι Πρεβεζάνοι. Χαθήκαν όλοι. Η δική μου παρέα χαθήκαν όλοι. Προχθές πέθανε η Φοφό Ηλιόντου, η οποία είχε ανοιχτό σπίτι. Γινόταν σε αυτό το σπίτι γλέντια στις γιορτές τους. Τις απόκριες εκεί ράβαμε τα ρούχα για να ντυθούμε. Γλέντια, έκανε πάρτι μόνο με γυναίκες με ντυμένη. Τις στολές μου όλες τις έχω. Έχω την αποθήκη και έχω μια παλιά ντουλάπα από τις παλιές και τις έχω σε σακούλες. Αλλά δεν βλέπω να μου τις ζητάνε τα παιδιά να ντυθούν. Ναι, έχουν αλλάξει τώρα τα πράγματα. Σκέψω ότι έχω στολές από τους γονείς μου. Ναι. Μαμά μου τις έραβε. Κοζάκο, τον μπαμπά, Μεξικάνους, τα έχω όλα. Ναι. Οπότε έχετε μια παρακαταθήκη. Έχω αρκετή. Για πέταμα θα πάνε όλα. Δεν εντάξει, μην το λέτε αυτό. Υπάρχουν πράγματα που μπορεί να γίνουν. Ναι. Υπάρχουν πράγματα που μπορεί να γίνουν. Υπάρχει μια ανάμνηση από τα παλιά Πρέβεζα και μετά που ήρθατε, που κάθε φορά που τη σκέφτεστε σας κάνει έτσι να χαμογελάτε? Ναι. Χαμογελάω τη διαδρομή για το σπίτι μου. Ναι. Πάντα μου άρεσε η διαδρομή. Βέβαια το βράδυ φοβόμουν και καθόμουν έξω από το πατρικό να περάσει κάποιος, γιατί ήταν το κάστρο, θυμάμαι με μεγάλη νοσταλγία που ανέβαινε πάνω στο κάστρο, στο φυλάκιο, κάθε βράδυ με τη... Σάλπιγγα. Ναι, και έλεγε τραγούδια. Ήταν τόσο φανταστικό αυτό. Κάθε βράδυ το παλικάρι, δεν το είχα δει ποτέ, έλεγε τραγούδια επάνω, νοσταλγικά. Εσείς από την Κοκκινιά για να πάτε στο σπίτι, στις εργατικές κατοικίες του Αγίου Γεωργίου, περνούσατε εκείνο το κομμάτι της Σκιανής Ακτής, έτσι όπως το περνούμε και σήμερα, κυρία Μαρία. Τώρα βέβαια η γειτονιά έχει αλλάξει εκεί. Τώρα δεν έχουν φώτα, βρε παιδί μου. Ναι. Δεν μπορούν να βάλουν 2 δυνατά φώτα να σπάει αυτό το σκοτάδι. Να είναι πιο φωτεινές οι γειτονιές. Μπες στο χορτάρι, έχουν βγει δέντρα επάνω στο κάστρο, σικές, ευκάλυπτοι. Θα πέσει το κάστρο. Ναι. Θα πρέπει να υπάρξει μέρημνα. Πόσο σημαντικό είναι για σας να διατηρούμε τη μνήμη μας? Γιατί λέτε ότι κρατάτε φωτογραφίες, κρατάτε κομμάτια. Θα σου πω ότι ασπρόμαυρες φωτογραφίες οι γονείς μου είχαν ατέλειωτες. Τους άρεσε η φωτογραφία. Και το ίδιο και εγώ. Έχω άλμπουμ 42 μεγάλα. Ναι. Με έχω άλμπουμ που είμαι όλο μόνη μου. Έχω άλμπουμ που είμαι όλο με τον άντρα μου. Ναι. Στα παιδιά μου όταν παντρευτήκαν τους έκανα 300 δερμάτινα άλμπουμ με όλη τη ζωή τους. Με την πρώτη αντιγραφή τους, με το πρώτο ποίημα, με το πρώτο δοντάκι. Και όταν παντρευτήκαν τα έδωσα. Μ' αρέσουν να κρατώ αναμνήσεις. Ναι. Πιστεύετε ότι οι νέοι γνωρίζουν την ιστορία της Πρέβεζας? Αν πάρω και από τα παιδιά μου δεν νομίζω. Βέβαια τα έφερα μεγαλούτσικα στην Πρέβεζα. Δεν την αγαπάνε όπως την αγαπήσαμε εμείς στην Πρέβεζα. Γιατί τη ζήσατε διαφορετικά. Γιατί τη ζήσατε προς πιθαμή με το ποδήλατο. Αυτό καταλαβαίνω. Ναι, βέβαια, γιατί πήγε να φαΐσει τη γιαγιά στο φόρο. Ναι. Κάθε μέρα με το ποδήλατο. Και βλέπουμε ότι παρόλο που οι γονείς σας περάσανε δύσκολα, γιατί όπως είπαμε και στην αρχή ήταν ένας γάμος που δεν είχε γίνει αποδεκτός. Λέγατε ότι έκοψε την ομπρέλα για να βάλει μαύρο, για να βάλει πένθος. Και την περιουσία του την έδωσε στον ανιψιό του στην Αμερική, στο γιατρό, τον πουλήσει. Βέβαια εκείνος τους ζούσε. Τους έστελνε κάθε 3 μήνες 1.600, με αυτά περνούσαν. Δεν είχαν τα γερόντια συντάξεις.
Ναι. Και ο παππούς που ήρθαν από το Σιράκο, Ναι. κατέβηκαν, δεν είχανε. Αλλά Οι νεότερες γενιές τι θα θέλατε να κρατήσουν από εκείνα τα χρόνια? θέλω να κρατήσουν να αγαπούν τους νεκρούς, να έχουν την έννοια τους. Εγώ ίσως γιατί έζησα με τον παππού και κάθε πηγαίναμε και τακτοποιούσαμε. Μου είχε πεθάνει και μια αδερφούλα Ναι. και ήταν στον τάφο τον οικογενειακό. Και τώρα εγώ πηγαίνω με τη γυναίκα και φτιάχνω τον τάφο του παππού, είναι και ο θείος μου εκεί και η αδερφούλα μου, τον τάφο του παππού, τον τάφο των παππούδων των άλλων, Ναι. τον οικογενειακό του άντρα μου, που εκεί θα πάω, Ναι, ναι. και τον οικογενειακό των γονιών μου. Πηγαίνατε τότε και πηγαίνετε και τώρα. Πηγαίνατε τότε ως μικρό παιδί. Κάθομαι σε μια καρέκλα, καθαρίζω τα καντιλάκια γιατί δεν είμαι σε θέση να σκύψω και να... Αλλά φεύγω, ρίχνω και το τρισάγιο και έτσι ξεκινώ τις γιορτές μου. Ναι. Αν δεν φτιάξω τους νεκρούς μου, δεν πανάκω κούκλα το σπίτι μου. Οπότε θυμάστε και τότε που πηγαίνατε και Μικρούλα. κάνατε την ίδια διαδικασία μικρή. Ναι, και θυμάμαι ότι ήταν, αυτός δεν έπρεπε να χαλαστεί ο τάφος, ήταν χτισμένος με κολόνες και χοντρές αλυσίδες. Ναι. Ανοίγαμε την πόρτα και μπαίναμε μέσα, είχαμε τους νεκρούς μας. Η αδερφούλα μου είχε με πετρούλες ασπρισμένες και είχε μέσα την Μπαρμπαρόζα. Ναι, το λουλούδι. Το λουλούδι, μικρό παιδάκι και το αγαπώ το λουλούδι αυτό. Γενικά. Τότε πηγαίνατε με το παϊτόνι, τότε γινόταν ναι. Τότε γινόταν οι μετακινήσεις από την Πρέβεζα. Ήταν διαδεδομένο τότε το παϊτόνι στην Πρέβεζα. Για τις ανάγκες τις καθημερινές. Παϊτόνια τότε. Τις καθημερινές, μετά έγινε βόλτα, ας πούμε, για τους περισσότερους και μετά καταργήθηκε και Θα αυτό. έπρεπε να υπάρχει ένα παϊτόνι. Παντού υπάρχει. Για να γίνεται... Ο Ψάθας ο Γιάννης έχει το παϊτόνι του, το έχει αλλά να βάλει έναν άνθρωπο να το... Να μπορέσει να ότι θα δούλευε λίγο. Αυτό. Να διατηρεί. Είναι πολλά τα πράγματα που θα μπορούσαμε να λέμε, κυρία Μαρία, που θα μπορούσαμε να μιλούμε Αυτά ώρες. που με έχουν στιγματίσει είναι το ατύχημά μου. Ναι. Το οποίο το έζησα, να σου δώσω την εικόνα, να βλέπω το φυσιοθεραπευτή στην πόρτα και να με πιάνουν κλάματα γιατί θα μου σπαγε τις αγκυλώσεις. Ναι. Έχουν περάσει 28 χρόνια από τότε. Είστε πολύ καλά τώρα και θα συνεχίσετε να είστε θα καλά. σου πω κάτι να το ξέρεις. Ό,τι καταστρέφεται στο σώμα σου και επανέρχεται, θα το κάνεις με διπλά χρόνια. Δηλαδή, εγώ τώρα από το 98 που χτύπησα θα διπλασιάσω το χρόνια στο κορμί μου. Και το πιστεύω. Έχω πολύ χάλια σώμα. Πονάω. Και είπατε κάποια στιγμή για την θεία που μοίραζε λουλούδια στις γειτονιές και νομίζω ότι και στις γειτόνισσες. Όποιος ερχόντανε, πάντα ήταν καλοπροαίρετη, ήταν και πολύ κοντούλα, αλλά ήταν πολύ γλυκιά. Και είχαμε αλτάνα με γιούλια, έφτιαχναν θοδέσμες με πράσινα φύλλα γύρω-γύρω και τα γιούλια στη μέση. Και έφευγες και σου δίνει τα λουλούδια. Και είναι μια συνήθεια που έχετε κρατήσει κι εσείς. Δεν νομίζω να έρθει κάποιος στο σπίτι σας και να μην πάρει. Είναι μια λεμονιά μες στην αυλή 150 χρόνων, τεράστια. Έχει ζήσει. Πολύ σημαντικό. Εγώ, κυρία Μαρία, θέλω να σας ευχαριστήσω. Να είσαι καλά και εγώ για τις όμορφες αναμνήσεις που μοιραστήκαμε μαζί. Κυρίες και κύριοι, μέσα από τις ιστορίες περπατήσαμε στην παλιά Πρέβεζα. Γνωρίσαμε ανθρώπους, εικόνες, μνήμες μιας άλλης εποχής που συνεχίζει όμως να ζει. Γιατί οι μνήμες έρχονται μέσα από τις στιγμές. Γιατί τελικά την πόλη την περπατάς μέσα από τους ανθρώπους που την έζησες. Καλό βράδυ. Θα τα πούμε στο άλλο επεισόδιο.